Γεια σας, φίλοι των ανιχνευτών μετάλλων και της έρευνας. Σήμερα η αντιπροσωπεία Κυρίτσι πρόκειται να σας παρουσιάσει σε ένα σύντομο βιντεάκι τη νέα ναυαρχίδα της Quest, το μοντέλο S Pro. Η Quest πρόκειται να παρουσιάσει μία νέα σειρά ανιχνευτών, τη σειρά S. Αυτή θα προσφέρει 3 διαφορετικά μοντέλα. Συγκεκριμένα το S30, το S50 και το S Pro, το οποίο πρόκειται να σας δείξω σήμερα. Αυτά τα μηχανήματα θα προσφέρουν πολυσυχνοτική λειτουργία και χαρακτηριστικά τα οποία τα συναντάμε σε πολύ πιο ακριβότερους ανιχνευτές μετάλλων. Οι τιμές πώλησής τους δεν έχουν ανακοινωθεί ακόμα για την Ευρώπη, αλλά δεν πρόκειται να ξεπεράσουν τα 500 ευρώ. Η Quest πραγματικά είναι η πιο δημοφιλής μάρκα στην ελληνική αγορά. Χιλιάδες μηχανήματα έχουν πωληθεί, λόγω της φιλοσοφίας της εταιρείας να προσφέρει βάθος και απόδοση σε πολύ χαμηλές τιμές. Αυτή τη φιλοσοφία τα μοντέλα της Quest πρόκειται να τη συνεχίσουν και στη σειρά S Pro. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε πολυσυχνοτική λειτουργία, έχουμε και δυνατότητα κατάδυσης σε θάλασσα, γλυκό νερό, λίμνες και ποτάμια έως και τα 3 μέτρα. Και η εγγύηση με την οποία καλύπτει η Quest τα προϊόντα της, της σειράς S, θα είναι 3 ολόκληρα χρόνια. Προχωράμε λοιπόν να σας ξεναγήσουμε στη νέα ναυαρχίδα S Pro. Από πλευράς ποιότητας, το S Pro μας εκπλήσει. Βλέπουμε ότι ακόμα και η τηλεσκοπική ράβδος έχει επανασχεδιαστεί και είναι πολύ πιο καλύτερη στην εφαρμογή της. Είναι 4 τεμαχίων και μπορεί να ανοίξει πολύ γρήγορα, χωρίς να χρειαστεί να κάνουμε προσπάθεια και να σφίγγουμε ασφάλειες. Όταν κλείσουμε την τηλεσκοπική ράβδο, για ευκολία μεταφοράς και αποθήκευσης, ο δίσκος μπορεί να κάνει επίπεδη αναδίπλωση με την κονσόλα. Έτσι καταλαμβάνει πολύ λιγότερο χώρο είτε στο σακίδιό μας ή στο πορτμπαγκάζ του αυτοκινήτου μας. Οι δίσκοι στη νέα σειρά S είναι και αυτοί επανασχεδιασμένοι. Φέρουν την εμπορική ονομασία Shogun. Συγκεκριμένα στο S Pro και στο S50 θα έχετε το δίσκο Shogun 12 ιντσών, ενώ στο μοντέλο S30 το δίσκο Shogun 11 ιντσών. Ο δίσκος είναι, όπως είπαμε, επανασχεδιασμένος, είναι πολύ πιο ελαφρύτερος, είναι πολύ πιο ανθεκτικός και έχει καλύτερη θωράκιση εναντίον ηλεκτρομαγνητικών παρεμβολών. Βέβαια, παρέχεται και με κάλυμα προστασίας, το οποίο βλέπετε εδώ. Αυτή τη φορά το κάλυμα κουμπώνει, έχει ειδικά κλειψάκια και αυτό εγγυάται ότι δεν πρόκειται να φύγει κατά λάθος επάνω στην έρευνα. Όπως έχετε ζήσει με διάφορα άλλα μοντέλα από άλλες μάρκες στην αγορά. Ρυθμιζόμενο καθ' ύψος είναι και η λαβή της οθόνης με αυτή την ασφάλεια εδώ που βλέπετε, αλλά όλες οι κινήσεις είναι στιβαρές και δεν έχουμε καθόλου παιξίματα και τζόγους. Ακόμα και το υποβραχιόνιο έχει επανασχεδιαστεί, είναι εδώ διάτριτο για να προσφέρει στο χαμηλό βάρος του ανιχνευτή, το οποίο δεν ξεπερνάει τα 1200 γραμμάρια σε αυτή την πλούσια έκδοση. Επίσης το υποβραχιόνιο είναι ρυθμιζόμενο και καθ' ύψος, με αυτές εδώ τις πολύ εργονομικές βίδες. Βλέπουμε εδώ τις θύρες του ανιχνευτή, εδώ συνδέουμε το ποινίο, αλλά ο σχεδιασμός του είναι ότι το βίσμα αυτό έχει τοποθετηθεί σε ένα νάρθηκα, όπως εδώ βλέπετε, που του δίνει την κατάλληλη γωνία, ούτως ώστε να μην προξενείται βλάβη στο καλώδιο όταν τυλίγουμε το καλώδιο στη ράβδο. Για παράδειγμα, οι ανιχνευτές που δεν έχουν αυτό το νάρθηκα, στην τελευταία συστροφή του καλωδίου, όταν θα εφαρμόσουμε το βίσμα εδώ στην κονσόλα, καμπουριάζει το καλώδιο και στρεσάρεται και έτσι μπορεί να σπάσει εσωτερικά τον μπλεντάζ ή κάποια επαφή. Με αυτήν εδώ την έξυπνη σχεδιαστική λύση, η Quest εγγυάται ότι το καλώδιο δεν πρόκειται να σπάσει, καθώς δεν θα καμπουριάζει και δεν θα στρεσάρεται σε αυτό το σημείο. Έχουμε και φακό
Και εδώ έχουμε την θύρα διασύνδεσης, στην οποία μπορούμε, για παράδειγμα, να φορτίσουμε τον ανιχνευτή. Η αυτονομία του θα φτάσει και θα ξεπεράσει τις 15 ώρες. Επίσης εδώ μπορούμε να βάλουμε και καλωδιακά ακουστικά. Σας λέω μπορούμε να βάλουμε, διότι στο μοντέλο S Pro και το μοντέλο S50 θα βρείτε ασύρματα ακουστικά στο βασικό πακέτο. Συγκεκριμένα στο μοντέλο S Pro θα έχουμε τα πιο ανώτερα ποιοτικά ακουστικά της Quest, ασύρματα, τα Wire Free Pro, τα οποία βλέπετε εδώ και είναι ιδιαίτερα μονοτικά. Στο μοντέλο S50 θα έχουμε τα χαμηλότερης ποιότητας ακουστικά Wire Free Vibe, ενώ στο μοντέλο S30 δεν θα έχουμε καθόλου ασύρματα ακουστικά. Μπορούμε να τα προμηθευτούμε σαν αξεσουάρ ή να συνδέσουμε καλωδιακά αν το επιθυμούμε. Όπως είχαμε γνωρίσει και με την προηγούμενη σειρά V της Quest, το ενσωματωμένο μεγάφωνο του ανιχνευτή είναι αποσπόμενο. Εδώ βλέπετε το διαμέρισμα του μεγαφώνου, το οποίο αποσπάται, απλά και γρήγορα ξεβιδώνουμε αυτή τη βίδα, μπορούμε να βγάλουμε το μεγάφωνο και να το ανταλλάξουμε με ένα καινούριο. Είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για όσους ασχολούνται πιο επαγγελματικά με τις καταδύσεις. Το μηχάνημα παρέχει τη δυνατότητα κατάδυσης έως και τα 3 μέτρα μέσα στο νερό. Αν όμως κατά λάθος καταδυθούμε σε μεγαλύτερα βάθη, αυξάνεται δραματικά η πίεση του νερού και ενδέχεται να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα στο ευαίσθητο μεγάφωνο. Εάν αυτό συμβεί, δεν υπάρχει κανένα άγχος, δεν χρειάζεται δηλαδή εμείς να ανοίξουμε την κονσόλα για να αλλάξουμε το μεγάφωνο ή να του κάνουμε επισκευή, καθώς ο κάτοχος μπορεί εύκολα και γρήγορα να το ξεβιδώσει, να προμηθευτεί με ένα πολύ μικρό κόστος ένα νέο μεγάφωνο, το οποίο έρχεται και αυτό με το διαμέρισμά του, και να το τοποθετήσει μόνος του εύκολα και γρήγορα εδώ. Η κατασκευή της Quest συνεχίζει να μας εκπλήσει με την ποιότητά της, καθώς η κονσόλα εδώ έχει ένα συνδυασμό πλαστικού και ελαστικού για καλύτερο κράτημα, όπως εδώ βλέπετε. Επίσης η κονσόλα έχει αυτή την επένδυση από ελαστικό για αποφυγή προβλημάτων από χτυπήματα και κραδασμούς. Εδώ έχουμε και τις γρήγορες οδηγίες χειρισμού, τις οποίες φυσικά θα τις βρείτε και στα ελληνικά από την αντιπροσωπεία μας, καθώς είμαστε η επίσημη αντιπροσωπεία ανιχνευτών μετάλλου Quest στην Ελλάδα. Εδώ έχουμε βιβλιαράκι με τα χαρακτηριστικά και τις διαφορές των διαφορετικών μοντέλων της Quest, κάποια αυτοκολλητάκια εδώ διαφημιστικά, βλέπετε και εδώ Quest μέχρι θανάτου. Πραγματικά έχουμε ένα πολύ μεγάλο fan club εδώ στην Ελλάδα. Έχουμε και μια ομάδα στο Facebook αφιερωμένη ειδικά στους χομπίστες κατόχους ανιχνευτών μετάλλων της Quest. Την ομάδα μας θα τη βρείτε στο Facebook σαν Quest Metal Detectors Greece, ανιχνευτές μετάλλων χρυσού. Εδώ βλέπουμε και τη μασκότ της Quest, καλώδιο φόρτισης USB Type-C. Μαζί με το μοντέλο S Pro θα βρείτε και αυτή τη συσκευή, στην οποία μπορείτε να συνδέσετε τα καλωδιακά σας ακουστικά και θα παίρνει αυτόματα, ασύρματα το σήμα από τον ανιχνευτή σας. Με οποιοδήποτε σετ καλωδιακών ακουστικών έχουμε ασύρματη σύνδεση με τον ανιχνευτή μέσω αυτής της συσκευής. Εδώ βλέπετε και καλώδιο για σύνδεση ενσύρματων ακουστικών και εδώ έναν διαστελόμενο σωλήνα, τον οποίο μπορούμε να τον περάσουμε κατά μήκος του καλωδίου του δίσκου για προστασία έναντι τσαλακωμάτων και στρουφιγμάτων. Αυτό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για να μην καταπονείτε το καλώδιο από χτυπήματα. Πάμε να ξεκινήσουμε τον ανιχνευτή από αυτό το πλήκτρο. Η Quest μας έχει συνηθίσει σε ευκολία χειρισμού στους ανιχνευτές της και αυτή τη λογική θα τη συνεχίσει και στη νέα σειρά S. Εύκολα και γρήγορα μπορούμε να κάνουμε τις βασικές λειτουργίες, δηλαδή αυξομειώνουμε την ευαισθησία του ανιχνευτή από αυτά τα δύο πλήκτρα, ανεβάζουμε την ευαισθησία και την κατεβάζουμε, αλλάζουμε τα έτοιμα προγράμματα τα οποία μας προσφέρει ο κατασκευαστής με αυτά τα δύο βελάκια
είναι το πρόγραμμα Field, για γενική χρήση, για έρευνα σε χωράφια δηλαδή, με καλό βάθος. Είναι το πρόγραμμα Beach, το οποίο βλέπετε εδώ, για έρευνα σε παραλία. Και εδώ έχουμε πάλι πολλές επιλογές συχνοτήτων ανάλογα εάν δουλεύουμε σε στεγνή ή βρεγμένη παραλία, τα οποία πρόκειται να σας δείξω αργότερα. Είναι το πρόγραμμα Gold, το οποίο απευθύνεται για έρευνα ψυγμάτων χρυσού, αλλά θα καλύψει και τον οποιοδήποτε χρυσοθύρα ερευνητή ενδιαφέρεται να βρει πολύ μικρούς δύσκολους στόχους, όπως λεπτά χρυσά κοσμήματα και πολύ μικρά νομίσματα. Έχει ευαισθησία τρομερή, ακόμα και για τους πολύ μικρούς στόχους δηλαδή. Και εδώ το πρόγραμμα Deep, το οποίο απευθύνεται για κυνήγι μεγαλύτερων όγκων, κιβωτίων, κασών, για πολύ στοχευμένες έρευνες, σε συγκεκριμένα σημεία. Το πρόγραμμα Park, το οποίο είναι πολύ αγαπητό, ο ανιχνευτής δουλεύει πολύ σταθερά σε περιοχές στις οποίες υπάρχουν πολλά μεταλλικά σκουπιδάκια. Μπορεί να ξετρυπώσει νομίσματα, κοσμήματα, ακόμα και δίπλα σε σκουριές δηλαδή. Αυτά είναι τα προγράμματα τα οποία σας έδειξα, αλλά υπάρχουν και πολλές παραλλαγές τους. Μπορούμε, για παράδειγμα, να κάνουμε διαφορετικές επιλογές συχνοτήτων, τις οποίες πρόκειται να σας τις δείξω εδώ. Πατώντας μεμονωμένα αυτό το πλήκτρο εδώ, βλέπουμε τις επιλογές συχνοτήτων στην οθόνη. Ξεκινάμε, για παράδειγμα, από τη μονοσυχνοτική λειτουργία στα 5 kHz. Όσο πιο χαμηλή συχνότητα βάλουμε, τόσο καλύτερο βάθος θα έχουμε για μεγάλα αντικείμενα, αλλά δεν θα έχουμε ευαισθησία για πολύ μικρά, δεν θα μπορούμε να κάνουμε διάκριση μικρών στόχων δίπλα σε σκουπίδια. 10 kHz, ανεβαίνουμε, 15 kHz, 20 kHz, 40 kHz, το οποίο βλέπετε εδώ. Πλέον απευθυνόμαστε περισσότερο σε έρευνες για πολύ μικρά αντικείμενα, αλλά όταν θέλουμε να έχουμε τη μέγιστη απόδοση και τις λιγότερες επιρροές, παρεμβολές από το έδαφος, το μετάλλευμα και την υγρασία, πάμε σε πολυσυχνοτική λειτουργία. Εδώ βλέπετε τα προγράμματα C-Mult IQ, έτσι ονομάζει την πολυσυχνοτική της λύση eQuest, έχει αυτή την εμπορική ονομασία στη σειρά S, και παραλλαγές αυτών των προγραμμάτων, τις οποίες βλέπετε εδώ. Περισσότερα θα βρείτε και στις οδηγίες χειρισμού. Εάν κρατήσουμε παρατεταμένα αυτό το πλήκτρο, το οποίο αλλάζουμε τις συχνότητες μεμονωμένα μονοσυχνοτική λειτουργία ή πολυσυχνοτική λειτουργία, εάν το κρατήσουμε παρατεταμένα, τότε θα μας κάνει σκανάρισμα των συχνοτήτων για να βρει καθαρές συχνότητες, να αποφύγει παρεμβολές από κεραίες, πυλώνες και άλλους ανιχνευτές οι οποίοι ενδεχομένως θα δουλεύουν κοντά μας, ούτως ώστε ο ανιχνευτής να μην έχει παράσιτα. Εδώ θα βρείτε το πλήκτρο με το οποίο μπορείτε να αλλάξετε το μοτίβο του διαχωρισμού. Αν για παράδειγμα το πατήσουμε διαδοχικά, βλέπουμε εδώ τις επιλογές του διαχωρισμού μετάλλων. Είναι custom, το φτιαχτό πρόγραμμα που μπορούμε να κάνουμε εμείς επέμβαση στο διαχωρισμό μετάλλων. Εδώ έχουμε all, όπου ο ανιχνευτής χτυπάει τα πάντα, χτυπάει και το σίδερο, ανταποκρίνεται ακόμα και στο έδαφος. Πρέπει να κάνουμε ρύθμιση εδάφους ground balance για να αποφύγουμε ψευδή σήματα. Εδώ όμως θα έχουμε και το μέγιστο βάθος, διαδοχικά πατήματα. Εδώ έχουμε ground, όπου ο ανιχνευτής είναι προκαθορισμένος να απορρίπτει τα μεταλλεύματα του εδάφους. Άλλη επιλογή είναι το ferrous, όπου ο ανιχνευτής έχει προκαθορισμένη επιλογή να απορρίπτει το σίδερο. Αυτές είναι οι επιλογές διαχωρισμού μετάλλων, τις οποίες μπορούμε να τις διαλέξουμε σε οποιοδήποτε από τα προγράμματα που σας προανέφερα. Φυσικά, για να ξεκινήσουμε την έρευνά μας, πρέπει να κάνουμε ground balance. Κρατάμε πατημένο αυτό το πλήκτρο, ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο στο έδαφος και μπορεί να ησυχάσει, να ρυθμιστεί σε οποιοδήποτε δύσκολο μετάλλευμα.
Επίσης, μπορούμε να κρατήσουμε το πλήκτρο στιγμιαία και θα μπει πάλι στη λειτουργία ground balance, συνεχόμενα, με στιγμιαίο πάτημα, βγαίνουμε από τη ρύθμιση εδάφους. Όταν βρούμε το στόχο μας στην οθόνη, θα έχουμε κάποιες ενδείξεις που μας παρουσιάζουν, μας ενημερώνουν για την ποιότητα του μετάλλου. Στην οθόνη έχουμε τον αριθμό αναγνώρισης αγωγιμότητας, ο οποίος είναι από 0 έως 60. Στο κάτω μέρος της οθόνης έχουμε μία μπάρα, όπου παρουσιάζει τους στόχους μας σε 3 βασικές κατηγορίες: χαμηλής αγωγιμότητας, όπως λεπτά κοσμήματα, μεσαίας αγωγιμότητας, όπως νομίσματα, και υψηλής αγωγιμότητας, το high δηλαδή, για μεγάλους όγκους από ευγενή μέταλλα. Η πρώτη κατηγορία είναι το σίδερο, την οποία μπορούμε να την μπλοκάρουμε με τις επιλογές που σας έδειξα πριν. Όταν χτυπήσει και βρει κάποιο στόχο η σειρά S, μας ανακοινώνει τόσο την ποιότητα του μετάλλου με διαφορετικούς τόνους στον ήχο, τους οποίους πρόκειται να δούμε σύντομα. Έχει τον αριθμό αναγνώρισης μετάλλου. Έχει μία μπάρα η οποία δείχνει αριστερά για το σίδερο, δεξιά για το ευγενές, και βγάζει και ένα στίγμα εδώ, σε αυτό το μετρητή χαμηλής, μεσαίας ή και υψηλής αγωγιμότητας. Εδώ μπορούμε να δούμε και τη σταθερότητα του σήματος. Αν έχουμε έναν καλό στόχο, η μπάρα είναι σταθερή. Αν έχουμε έναν στόχο ο οποίος είναι κράμα μετάλλου, όπως τσίγκος, λευκοσίδερος, κασίτηρος, αυτή η μπάρα εδώ θα έχει κάποιες διακυμάνσεις, θα παίζει. Αφού ελέγξουμε την ποιότητα του στόχου μας, προχωράμε να κάνουμε την επικέντρωση με το πλήκτρο Pinpoint, όπως ήδη γνωρίζετε από τους ανιχνευτές που έχετε στη κατοχή σας. Το κρατάμε σταθερά και προχωράμε να κάνουμε επικέντρωση του στόχου μας με ακρίβεια. Στο δεξί και στο αριστερό πλάι της οθόνης υπάρχουν πλήκτρα με τα οποία μπορούμε να κάνουμε κάποιες σύντομες λειτουργίες. Από αυτή την πλευρά έχουμε τη ρύθμιση της έντασης του ήχου. Μπορούμε να ανεβάσουμε τον ήχο ή και να τον κατεβάσουμε. Και στο άλλο μέρος της οθόνης, το επάνω πλήκτρο μας παρέχει τη δυνατότητα να μπούμε σε κάποιες γενικές ρυθμίσεις, να επιλέξουμε για παράδειγμα το φωτισμό της οθόνης. Υπάρχει και δυνατότητα να βάλουμε αυτόματα το φωτισμό, όπου θα ανάβει η οθόνη όταν θα χτυπάει κάποιο στόχο. Προχωράμε στην επόμενη επιλογή. Έχουμε τη δόνηση σε διαφορετικά επίπεδα δόνησης. Εδώ έχουμε τον φακό. Επόμενη επιλογή, η διασύνδεση των ασύρματων ακουστικών. Και τελευταία επιλογή έχουμε τις γλώσσες. Και πολύ σημαντικό πλεονέκτημα και βοήθημα είναι πως η Quest στη νέα σειρά S Pro μας παρέχει ελληνικό μενού επιλογών. Η επιστροφή θα γίνει πατώντας αυτό το πλήκτρο. Το κάτω πλήκτρο στην οθόνη μας παρέχει τη δυνατότητα να φτιάξουμε δικά μας προγράμματα και να τα αποθηκεύσουμε. Να κάνουμε δηλαδή παραλλαγές του προγράμματος του οποίου έχουμε επιλέξει με τις δικές μας ρυθμίσεις. Διαφορετικά προγράμματα μπορούμε να αποθηκεύσουμε στη μνήμη του ανιχνευτή, όπως βλέπετε εδώ, έως και 4 προγράμματα. Μπορούμε να τα κάνουμε αποθήκευση ή να τα κάνουμε διαγραφή. Αν επιστρέψω στο κεντρικό μενού, βλέπω ότι δουλεύω σε μια παραλλαγή, ένα πρόγραμμα δικό μου δηλαδή, custom πρόγραμμα, από το εικονίδιο στο επάνω δεξί μέρος της οθόνης. Εδώ βλέπετε ότι βρίσκομαι στο P1. Φυσικά έχουμε το μετρητή της μπαταρίας και εδώ βλέπουμε τα εικονίδια, παράδειγμα ότι έχουμε την δόνηση, ότι έχουμε επιλέξει ασύρματα ακουστικά. Όλα γίνονται πολύ εύκολα και γρήγορα από το μενού του ανιχνευτή. Επίσης, με σύντομο πάτημα στο πλήκτρο έναρξης και τερματισμού θα βρούμε κάποιες πιο προχωρημένες επαγγελματικές εφαρμογές. Εδώ μπαίνουμε στο μενού του εδάφους
Βλέπετε ότι μπορούμε να αυξομειώσουμε την ταχύτητα με την οποία διαβάζει ο ανιχνευτής. Όσο πιο υψηλή ταχύτητα, τόσο θα έχει τη δυνατότητα να βρίσκει μικρούς στόχους δίπλα σε σκουριές και δύσκολο σιδηρομετάλλευμα. Όσο πιο χαμηλή ταχύτητα του βάλουμε, τόσο αυξάνεται το βάθος για τα μεγάλα μεταλλικά αντικείμενα. Εδώ έχουμε το φίλτρο για το χώμα. Όσο το ανεβάζουμε, τόσο πιο σταθερός γίνεται ο ανιχνευτής σε δύσκολο σιδηρομετάλλευμα. Ανάλογα το πρόγραμμα και τις συχνότητες τις οποίες έχουμε επιλέξει, θα βλέπουμε και διαφορετικές επιλογές στο επαγγελματικό μενού, το οποίο σας έδειξα. Για παράδειγμα, είμαι στο πρόγραμμα Park και έχω επιλέξει πολυσυχνοτική λειτουργία. Μπαίνω στις επαγγελματικές επιλογές. Βλέπουμε εδώ, εκτός από την ταχύτητα, έχουμε και το φίλτρο του σιδήρου, για να σβήνουμε δηλαδή τον μπάσο τόνο που ανακοινώνει το σίδερο. Έχουμε την επιλογή φίλτρο για τα απόματα, αυτά τα τσίγκινα απόματα από αναψυκτικά, από τις μποτίλιες δηλαδή, τα οποία κάποιοι άλλοι ανιχνευτές τα διαβάζουν λόγω του στρογγυλού τους σχήματος και του ανοξίδωτου το οποίο περιέχουν σαν μέταλλο στο εσωτερικό τους, τα βλέπουν σαν νομίσματα. Με αυτή την επιλογή μπορούμε να τα σβήσουμε αυτά τα ψεύτικα σήματα. Το φίλτρο για το χώμα το οποίο είδαμε και πριν. Εδώ είναι η ταχύτητα την οποία είδαμε και πριν. Το φίλτρο του σιδήρου στην ουσία είναι μια επιλογή με την οποία μπορούμε αυτά τα ασταθή σήματα σιδήρου, τα οποία είναι λόγω ατσαλιού παράδειγμα ή λόγω λευκοσίδερου ή λόγω πολύ μεγάλου μεγέθους σιδήρου, αυτά τα μέταλλα βγάζουν αστάθειες, όπως ο τσίγκος, ο λευκοσίδερος, ο κασίτερος, τα κράματα δηλαδή του σιδήρου και το ανοξίδωτο. Βγάζουν ασταθείς αριθμούς, ειδικά αν είναι μεγάλου μεγέθους, ειδικά αν είναι πολύ σκουριασμένα. Με αυτή την επιλογή μπορούμε να τα σβήσουμε αυτά τα σήματα, να τα κάνουμε σταθερά στην αναγνώριση του σιδήρου, να βγάζουν χαμηλούς αριθμούς δηλαδή και όχι μπερδεμένους. Αυτές είναι οι επιλογές στο επαγγελματικό μενού, αλλά υπάρχει και δεύτερη επιλογή εκτός από το μενού Ground. Είναι οι επιλογές για τον ήχο. Να πάρουμε μια ιδέα τι θα βρούμε εδώ. Βλέπετε ότι μπορούμε να χωρίσουμε τα μέταλλα εκτός από αριθμούς 0 έως 60 και σε διαφορετικούς τόνους, από μπάσο έως πρίμο. Εδώ επιλέγουμε το πλήθος των τόνων που θέλουμε να ακούμε, τους διαφορετικούς μεταλλικούς στόχους. Και εδώ μπορούμε να ρυθμίσουμε την ένταση του κάθε τόνου διαφορετικά. Κάθε επιλογή. Μπορούμε δηλαδή κάποιους τόνους να τους σιωπήσουμε και κάποιους άλλους να τους βάλουμε, να τους χτυπάει πολύ δυνατά. Για να διακρίνουμε τους διαφορετικούς τόνους, αν είναι καλά ή άχρηστα μέταλλα, μπορούμε να αλλάξουμε και τη χρειά του κάθε τόνου, τη συχνότητα δηλαδή, να το κάνουμε μπάσο ή πρίμο. Και εδώ έχουμε το εύρος τόνων. Μπορούμε να ορίσουμε τον κάθε τόνο ανάλογα τον αριθμό του μετάλλου. Για παράδειγμα, μπορώ να ορίσω το χαμηλό τόνο να είναι από 0 ως 10, τον πιο υψηλό από το 10 ως το 30 και ούτω καθεξής. Ανάλογα ποιους στόχους θέλουμε να ανακοινώσουμε σε μπάσο ή πρίμο, να μάθουμε να τους αναγνωρίζουμε δηλαδή από τον ήχο και να τους αποφεύγουμε. Εδώ βλέπετε το ψήθυρο, ο οποίος είναι ένας συνεχόμενος ήχος, χρήσιμος για να δώσει μεγαλύτερο βάθος σε προγράμματα γενικών μετάλλων όπως το Gold. Και εδώ μπορούμε να φτιάξουμε και τη συχνότητα του ψιθύρου. Επιλογές για πιο προχωρημένους χειριστές. Και ερχόμαστε στην έρευνα με ένα πάτημα εδώ. Στη σημερινή πρώτη επαφή με το μοντέλο S Pro, την επερχόμενη ναυαρχίδα της Quest, μείναμε έκπληκτοι από την ποιότητα κατασκευής του και από τις δυνατότητες τις οποίες προσφέρει στο μενού του. Είναι πολύ εύκολο στο χειρισμό, όπως καταλάβατε, και έχει πολλές λύσεις για να βοηθήσει τον επαγγελματία ερευνητή. Έχει 5 επιλογές μονοσυχνοτικών λειτουργιών και άλλες 5 επιλογές πολυσυχνοτικών λειτουργιών, ανάλογα το πρόγραμμα το οποίο θα επιλέξουμε. Η τιμή στην οποία πρόκειται να πωλείται στην ευρωπαϊκή αγορά δεν πρόκειται να ξεπεράσει τα 500 ευρώ. Επιπλέον χαρακτηριστικά, τιμές, δυνατότητες και βίντεο δοκιμών και τεστ βάθους πρόκειται να δείτε στα κανάλια, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης του καταστήματός μας.
Σύντομα το S Pro θα μπει και στην ιστοσελίδα του καταστήματός μας και θα μπορείτε και εκεί να δείτε τα χαρακτηριστικά του και να κάνετε και online αγορά. Η αντιπροσωπεία μας δραστηριοποιείται επί 30 χρόνια στις πωλήσεις ποιοτικών ανιχνευτών μετάλλου στην ελληνική αγορά. Όμως την κορυφαία ζήτηση την οποία γνωρίσαμε στα μοντέλα της Quest δεν την είχαμε ζήσει με καμία άλλη μάρκα στο παρελθόν. Η φιλοσοφία της εταιρείας συνεχίζει να δίνει βάθος και δυνατότητες σε πολύ χαμηλότερες τιμές από τον ανταγωνισμό. Για αυτό το λόγο και η σειρά S αναμένεται να γίνει best seller. Περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε σύντομα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης του καταστήματός μας και στην ιστοσελίδα μας. Και έχουν να γίνουν πάρα πολλές δοκιμές και συγκρίσεις. Πιστέψτε με, και εσείς το γνωρίζετε όσοι μας παρακολουθείτε. Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας για την παρουσίαση του νέου μοντέλου. Γεια σας φίλοι!